Άντε, καλό σου λέω. Άρα έχεις ξαναπεί ρε, πες μέσα, έχεις ψουμί ρε. Έλα την κάλα από εδώ, Σιγά του Ισάρε να πούμε. Γαλλίο. Τι καλά εντάξει όπως είναι. Βγάλ' τα λάστιχα ρε. Μια καλά ρε. Τι κάνεις κύριε. Ναι, ναι. Δεν μου την έχεις πάρει τα μάξι. Θα το θυμάσαι. Έλα, Θόδωρος. Μπαίνω. Σούπα. Είσαι πιο σκληρός. Όβηση, ο πρόεδρος πέρασε με τη μία. Και μπορείς πισινό. Είναι σιγουριά να στάει κάτι. Φωνάζει. Θα το σηκώσουμε λίγο το Βοήθεια. Άτσα στα λάστιχα άμα. Παραγγείλουμε 31 και αυτό 31 και 33. Τα γράφουμε όλα αυτά, Βάλ' τώρα. Πλάκα κάνω. Δεν λέμε το βρίσκεται. Και τι ρε. Πρόβαλε το πίσω. Βρίσκει πουλιά από μπροστά. Γιατί δεν έχει πλοκιά μπροστά. Δεν είναι εύκολο πουλά του. Α, έχουν πρόβλημα. Εδώ. Μην του παίρνει πιο ανοιχτά. Από εκεί τιμώνει πες. Εδώ ρε. Εδώ ρε. Δεν ακούει τιμώνει. Εδώ ρε. Δεν ακούει τιμώνει. Τα πλαϊνά βέβαια. Σιγά σιγά. Μπροστά. Έφεσε. Ορίστε. Μπορείς τα πλοκιά να γίνει κούκλα. Ποιος είναι. Ποιος έχει πλοκιά. Έχω εγώ πλοκιά. Έχω εγώ ξανά μετά. Έλα κάτι σε ένα κατραπάκι κάμερα. Κουντά. Τη συνήθεια είναι αυτή να. Κάτι εκεί πέρα. Καλά Δευτέρα είχε. Δεν έχω δύναμη ρε. Λίγο ακόμα. Το φορώ. Θα είσαι πρόεδρος σε μαλάκι. Ωραία το τελύτερο. Τι έγινε. Ακούμπησες καθρέφτη. Τώρα μαγιά το εύκολο. Σιγά σιγά. Κάνε αυτό που στάει. Κάτσε να κουμπάει. Κάνει πρωτάρμες.